αδερφίνια μας, θα σας καλωσορίσω με μια αγαπημένη αυτούς την περιφορές. Ετοιμάστε τις κάμερες σας. Πούντα, να τα. Γιώργο, δεν θα σηκώνεσαι, είπαμε. Πήγαμε στον εκπαιδευτή του Καθάλια. Έρχονται άλλα. Και η ώρα να σας ζητήσουμε τα ρεσβίλια μας, ξεκινώντας με την Κάλια και την Νόρη 17 χρονών, τον Μπάλτης 3, τον Ιάσονα 7, τον Ερμή 7 χρονών, ο μικρός Ορίωνας αριστερά, η Σμίτε 3 χρονών, η Πρέμια 14, το κύριο Ευαγγελικό μας ο Άργας 40 χρονών και η Γιώργα με στην πισίνα επίσης το μικρός Ορίωνας ενός έτους γεννήθηκε στο πάρκο μας, τη μικρή Λέιλα 7 χρονών. Ένα μαζί σε ένα άλμα στο κέντρο της πισίνας. Και τώρα που τα γνωρίσαμε, ας τους δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα. Έρχονται, ετοιμαστείτε. Ανάποδα κολυμπάνε. Κάνουμε όσο ρεβοδίδε με το δικό τους μοναδικό τρόπο. Για μια φορά τα δελφίνια μας θα περάσουν από μπροστά μας. Άλλη μια ευκαιρία για φωτογραφίες. Μπροστά πρώτο το μικρό μας δελφινάκι, μικρή Λέινα, μόλις 7 μηνών, ουσιαστικά ακολουθεί τη μητέρα της στα βήματά της. Τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά. Έχουν πνεύμονες και αναπνέουν οξυγόνο, έχουν ζεστό αίμα και γεννάνε ένα μικρό το οποίο φυλάζουν για τουλάχιστον 2 χρόνια. Να το. Όπως βλέπετε είναι πολύ μεγάλο ζώο, πάνω από 350 κιλά σε βάρος και 160 μέτρα στο μήκος. Τα ηλικά αρσενικά όπως ο Άρκας ορίζεται στα αριστερά σας και δεν τελείως μεγαλύτερα τα χελικά. Δεν το είπα από τη μια δελφίνια εδώ έξω. Κάτω! Για να βλέπουν όλοι οι σκέπτες. Θα τα βγάλει και αυτά εδώ πέρα που είναι. Μαζί δεν βλέπουμε. Μαζί. Μαζί κάτσε κάτω. Και οι θα βοηθάνε να περιστρέφονται και να σταματάνε στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Τα ραχνοϊστερίζια θα βοηθάνε να διατηρούν την ισορροπία τους όταν κολυμπάνε. Ουσιαστικά έχουν πνεύμονες και αναπνέουν οξυγόνο. Η μύτη τους είναι η τρύπα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους και ονομάζεται χρηστοφύλλα. Μπορούν να κρατήσουν την ανάσα τους για περίπου 8 λεπτά και καταδύονται σε βάθος έως 300 μέτρα. Ας ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια του νερού για να πάρουν ανάσα. Αυτός είναι ο χαρακτηριστικός ήχος της φυσικής, από τον οποίο επίσης παράγουν διάφορες αλυσίσεις μέσα αλλά και έξω από το νερό, τις οποίες χρησιμοποιούν για να επικοινωνούν μεταξύ τους. Πάρετε λίγο πλήν το σώμα τους όπως θα δείτε, ο ήχος που θα ακούσετε παράγεται αποκλειστικά και μόνο από το κητήρα. Ας τα ακούσουμε. Είναι αγία.
πολύ τα αδελφίνια μας για την υπέροχη μελωδία τους. Ιωάννη! Στο μπροστινό σημείο του κεφαλή της, το σημείο που ονομάζεται πεπόνα, έχουν ένα σύστημα ηχροειδοποιισμού. Ένα ειδοσώνα, το οποίο τα βοηθάει να εντοπίζουν τη λία τους ή οποιοδήποτε αντικείμενο στο νερό, ακόμα και ένα ψάρι κάτω από την άμμο, χωρίς να χρειάζεται να χρησιμοποιούν τα μάτια τους. Αυτό το σύστημα είναι τόσο αποτελεσματικό και ώστε να μπορούν να ψαρεύουν στα βαθιά σκοτεινά νερά. Το χρησιμοποιούν μόνο όταν δεν βλέπουν καλά. Μωρό είναι. Το ρύθμος των δελφινιών είναι επίσης πολύ δυνατό. Λέγεται ότι είναι τόσο δυνατό που θα μπορούσε να σπάσει ακόμα και το καβούκι μιας θαλάσσιας χελώνας. Και βεβαίως αποτελεί και το βασικό όπλο με το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσουν ακόμα και τα καρχαρία. Και όπως όλοι γνωρίζετε, τα δελφίνια τρέφονται με ψάρια. Διάφορα είδη ψαριών καθώς και καλαμάρια. Στο στόμα τους έχουν 80 έως 100 δόντια, τα οποία χρησιμοποιούν για να πιάνουν τη λία τους στα αριστερά ψάρια, τα οποία καταπίνουν ολόκληρα. Καταναλώνουν περίπου 10 κιλά ψάρια την ημέρα το καθένα. Ο μόνος τρόπος για να ξεχωρίσουμε τα αρσενικά από τα θητικά είναι να τα δούμε στη στάση που βρίσκονται τώρα. Ένα αρσενικό διαθέτει δύο στίγμα. Η πρώτη από πάνω είναι ο αφαλός και η κάτω είναι η στιγμή από την οποία ξεπροβάλλουν τα γενετικά όργανα για να παραχθεί. Στο θηλυκό αντίθετα υπάρχουν τρεις στίγμες. Μία που είναι ο αφαλός και δύο παράλληλες, οι οποίες ξεπροβάλλουν οι φυλές για να φυλάσσουν τα μικρά τους.